βράδια έχεις μια παράξενη συνήθεια. Γίνεσαι αέρας ή συναίσθημα. Συναίσθημα από αυτά που σε αρπάζουν από το χέρι, δίχως να σε ρωτήσουν και σε ταξιδεύουν. Σε πάνε σε μέρη όπου ο πόνος είναι φίλος. Η χαρά και η μελαγχολία παίζουν πιασμένες από το χέρι. Και μετά γίνεσαι αναμνήσεις. Αναμνήσεις που δεν έχουν όρια, μόνο χαμόγελα και δάκρυα. Οι ώρες κυλούν και η μορφή σου αλλάζει πάλι. Γίνεσαι σκληρή. Έχεις το άρωμα ανθισμένης προσμονής. Φέρνεις λησμονιά. Βαραίνεις το νου με όμορφες στιγμές και μετά τις κλέβεις. Και μου αφήνεις ένα κενό που κανένα όνειρο δεν μπορεί να γεμίσει. Με αφήνεις να θυμάμαι το πόσο μόνος είμαι. Και ίσως να είναι αυτό που δεν μπορώ να σου συγχωρήσω. Πως κάποτε με έκανες να μην βλέπω την πικρή εικόνα της μοναξιάς. Και αυτό που πονάει είναι πως μ' άφησες να παλεύω μονάχος με αυτό που μου χάρισες. Και εγώ δεν ξέρω τι να κάνω. Γιατί πότε γίνεσαι αεράκι, πότε συναισθήματα και πότε αναμνήσεις. Αλλά μόλις περάσει λίγο η ώρα και η ηρεμία έρθει και γδίσει την ψυχή μου, γίνομαι κι εγώ αέρας ή συναίσθημα και πετάω σε κάτι κόσμους περίεργους ή παράξενους θα τους έλεγε κανείς. Είναι μέρη που τα έχω φτιάξει με κόπο και έχω βάλει τα πιο όμορφα μου χρώματα. Μα έχω μια γωνίτσα πιο δική μου από τις άλλες. Την έχω βάψει μαύρο με βαθύ γαλάζιο και βαθύ μόβ. Κάθομαι εκεί και χαζεύω τις ελπίδες που μετάνε τα αστέρια. Και από εκεί πέρα κλέβω λίγο το υλικό του κόσμου μου. Κλέβω κομματάκια του και τα φέρνω στον κόσμο αυτόν. Να χαρίσω ένα κομμάτι από το υλικό με το οποίο φτιάχνονται τα όνειρα σε κάποιον που το έχει πιο πολύ ανάγκη. Και αυτοί μου λένε ευχαριστώ. Πόσο ανήξεροι είναι, πόσο αθώοι γίνονται. Θα θυσίαζαν ό,τι πιο σημαντικό έχουν για ένα ξερό κομμάτι ονείρου, εκτός από τον χρόνο τους ίσως, για να φτιάξουν ένα δικό τους. Γιατί γίνεσαι μελαγχολία, γιατί γίνεσαι απουσία, χαμόγελο, λησμονιά, αγάπη. Γιατί δεν αποκτάς μορφή, να σε νιώσω δίπλα μου και να σε αγγίξω, να χαϊδέψω τα μαλλιά σου, να σε δω να κλείνεις τα μάτια σου και ίσως να χαμογελάς, να σε δω να χαμογελάς για μένα, να μου δώσεις αυτό το δώρο και εγώ να σου χαρίσω μια αγκαλιά από όνειρα. Μα στο τέλος, ό,τι και να γίνει, βρίσκομαι πάλι μόνο σε ένα άδειο δωμάτιο, να χαζεύω κάποια εικόνα του εαυτού μου και να σγίζω καταστάσεις. Και στο τέλος πάλι να σου θυμώνω, γιατί με έκανες κάποτε να μην αισθάνομαι μοναξιά και μ' άφησες μόνο μου να το θυμάμαι.